Το μόνο που μπορώ να σου πω είναι η εμπειρία μου. Με ρώτησες πώς έκανα πέρα το LOL. Να κάνω ένα βίντεο αναλυτικό για να σου εξηγήσω πώς να βρίσκεσαι στο σωστό δρόμο. Αυτό που θα σου πω είναι η εμπειρία μου. Εγώ ήμουν φουλ εθισμένος με τα παιχνίδια, γυμνάσιο, κυρίως στην την ηλικία του γυμνασίου. Modern Warfare 2, Call of Duty, Black Ops, Counter Strike, όλα τα παιχνίδια, LOL. Και το χειρότερο ήταν ότι ήμουν και καλός. Ότι ήμουν και καλός σε αυτά τα παιχνίδια. Αυτό είναι το χειρότερο. Γιατί με έκανα να θέλω να παίζω περισσότερο. Και ήμουνα και ανταγωνιστικός, οπότε ήθελα να φτάσω και στο υψηλότερο επίπεδο αυτά τα παιχνίδια. Ίσως μπορεί κάποια στιγμή σε μια άλλη ζωή να ακολουθούσα και αγωνιστικό gaming αντί να κάνω τη δουλειά που κάνω τώρα που είμαι γυμναστής και κάθε οδηγό διατροφικά προπονητικά άτομα. Ίσως σε μια άλλη ζωή να ήμουν και gamer, τέλος πάντων. Και έπαιζα LOL, είχα φτάσει και Diamond 3 σε υψηλό επίπεδο. Ήθελα να παίζω για να κερδίσω στο υψηλότερο επίπεδο. Σκεφτόμουν μετά από λίγο ίσως κάνω streaming, μετά από λίγο ίσως κατέβω σε αγώνες. Αλλά ποτέ ευτυχώς, ποτέ δεν έτυχε. Και μετά, την πρώτη ηλικίου, ήθελα να αλλάξω το σώμα μου. Ένιωθα άνετα πλέον, δεν ένιωθα καλά πλέον με τον εαυτό μου στα 115 κιλά, με την επίδοσή μου στο σχολείο, με την επίδοσή μου στα αθλήματα που έκανα τόσο καιρό, όλα μου τα παιδικά χρόνια. Και γιατί ξόδευα πάρα πολύ χρόνο παίζοντας παιχνίδια. Πήγαινα στον αθλητισμό μου, δεν έκανα προπονήσεις, αλλά ξόδευα πάρα πολύ χρόνο παίζοντας παιχνίδια χωρίς να αφιερώνω τόσο χρόνο στο σχολείο. Και ως εκ τούτου δεν ήμουν καλός μαθητής στο σχολείο. Και αυτό που έγινε στην πρώτη ηλικία που ξεκίνησα να αλλάζω, ξεκίνησα να παίρνω απόφαση ότι δεν έχω άλλη επιλογή, θέλω να αλλάξω. Πρέπει να αλλάξω. Δεν γίνεται να είμαι μέτριος μια ζωή. Συνειδητοποίησα τότε πως πρέπει να αλλάξω τα πάντα. Αν συνεχίσω να κάνω ό,τι έκανα, θα συνεχίσω να είμαι το παιδί που ήμουν. Αν θέλω να αλλάξω, πρέπει να αλλάξω όλα αυτά που κάνω κάθε μέρα. Αυτά που κάνω κάθε μέρα είναι αυτά που μας χτίζουν και μας καλλιεργούν το χαρακτήρα μας και αυτό που είμαστε. Συνειδητοποίησα ότι πρέπει να αλλάξω τα πάντα. Πρώτα πρέπει να αλλάξω τις σκέψεις μου, μετά για να αλλάξουν και οι πράξεις μου. Και άρχισα να προσέχω παραπάνω τη διατροφή μου, άρχισα να προσέχω παραπάνω την προπόνησή μου. Και το κακό με τα παιχνίδια είναι ότι σου γαμάνε την ντοπαμίνη. Έχουν συνεχώς μέσα προκλήσεις, αποστολές, να πετύχεις αυτό, να πετύχεις εκείνο. Και άμα δεν έχεις προκλήσεις στη ζωή σου, άμα δεν έχεις στόχους και χωριστούς στη ζωή σου, είτε από τους γονείς σου είτε δικούς σου που εις βάζεις εσύ, τότε βυθίζεσαι μέσα στο παιχνίδι και δεν μπορείς να βγεις. Γιατί εκεί πέρα κερδίζεις, εκεί πέρα μπορείς να κερδίσεις αυτόν τον στόχο, μπορείς να κάνεις την αποστολή. Και εγώ έχανα στη ζωή σε τέτοιες ηλικίες και κέρδιζα όμως τα παιχνίδια. Και αυτό είναι ένα άσχημο μέρος να είσαι, νοητικά, σωματικά και γενικότερα στη ζωή σου. Οπότε αποφάσισα να αλλάξω. Στην πρώτη ηλικία ακόμα έπαιζα λίγο, αλλά σε καμία περίπτωση τόσο όσο έπαιζα στο γυμνάσιο. Είχε πλάκα γιατί στην τρίτη γυμνασίου περίπου ήταν νομίζω που μου είχε σπάσει ένα λάπτοπ η μάνα μου, επειδή έπαιζα πάρα πολλές ώρες και δεν διάβαζα. Ήταν τόσο κακή κατάσταση σε μια φάση. Αλλά ναι, στην πρώτη ηλικία ήταν που πήρα απόφαση να αλλάξω, ξεκίνησα να δουλεύω στον εαυτό μου, ξεκίνησα να θέτω στόχους εγώ για τον εαυτό μου, προκλήσεις εκτός παιχνιδιών και όχι εντός των παιχνιδιών που ήταν οι μόνες που είχα έως τότε.